Βοήθεια! Καλά το πιάνω ρε μαλάκα. Όχι βρήκαμε. Ένα μεγάλο μπράβο στο ναυαγοσώστημα. Όχι να, το και τον έπληξε. Κάτσε εκεί, κάτσε εκεί. Περίμενε. Απλά να σας ενημερώσω κυρίες και κύριοι ότι ό,τι είδατε ήταν απλά μια άσκηση ετοιμότητας για τους ναυαγοσώστες του ξενοδοχείου Αθήνα Παλάς στη Χαλκιδική. Εδώ είναι το θύμα. Πες το όνομά σου, πες το όνομά σου. Γέρος Κουζάνης. Και ο ναυαγοσώστης. Ιωάννης Βαρβούνης. Και εδώ είναι ο κάμεραμαν Θανάσης Βερλέτης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ελπίζω να σας άρεσε. Καλές διακοπές.